Και πάλι μαζί, αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα κάνουμε γκάμο. Άχνηστον, ωραιότατο, ωραιότατο φίλοι και φίλες. Εγώ προτιμώ να κάνω τη γέμιση που έχω δείξει για γαλοπούλα. Και σαν γαλοπούλα όλοι μου λένε καλύτερα κάμε γκάμο. Που είναι έτσι ωραίο ζουμερό, μπορούν και τρώνε και τα μωρά, και ηλικιωμένοι. Είναι αρχές Νοεμβρίου και θέλω να το δείξω για τα γιορτινά τραπέζια. Είναι μια καλή πρόταση για γιορτινό τραπέζι. Ναι. Τα υλικά μας. Τα υλικά μας. Έχουμε τον γκάμο μας. Είναι χοιρινό μπούτιν καπνιστό. Το αγοράζουμε έτοιμο, συσκευασμένο έτσι, μέσα σε πλαστικό και μέσα στο δίχτυ του. Εδώ είναι 1750 γραμμάρια. Για να ψηθεί θέλει... Αντίστοιχη ώρα. Ακριβώς. Δηλαδή, τώρα είναι 1750 γραμμάρια, θα θέλουμε 1 ώρα και 45 λεπτά με 2 ώρες περίπου. Εδώ έχω βάλει στην κατσαρόλα μου, Μιχάλη, 2 λίτρα νερό. Αν δυσκολεύεστε, είναι 10 ποτήρια. Μαζί με ένα ξυλάκι κανέλα, 2 φλούδες από πορτοκάλι. Επίσης, έχω και καμιά δεκαριά σπόρους μαύρου πιπεριού. Μπράβο. Άσπαστους. Συνεχίζουμε. Μισό ποτήρι 100 ml χυμό πορτοκαλιού και μισό ποτήρι πάλι 100 ml κρασί ξηρό, το κόκκινο. Θα βάλω ένα κουταλάκι κοφτό κάρι, περίπου 3 γραμμάρια. 3 γραμμάρια, ένα κρεμμύδι θα το κόψω, είναι περίπου 30-40 γραμμάρια και ένας γίγαντας σκόρδος. Ένα σκορδάκι γίγαντας. Μια σκελίδα σκόρδου γίγαντα. Και πάμε, φίλες μου, να βάλω το λεμόνι μου. Το χρώμα του σαν του λεμονιού και σε συγχύζει, αλλά είναι πορτοκάλι, χυμός. Τι πορτοκάλι είναι, τι μέρλι. Επίσης θα βάλω το κρασάκι μου, το ξηρό, το κόκκινο. Θα βάλω ένα κουταλάκι κοφτό κάρι. Ωραία. Τα αρωματικά, Μιχάλη μου, τούτα μπορεί να προσθέσουν ή να αφαιρέσουν. Ναι, είναι περιορέξεως. Ακριβώς, ήδη εδώ κάνουν τα αρώματα. Ναι, θα κόψω και το σκόρδο, το γίγαντα. Τούτος είναι. Έτσι φέτες. Ναι, τούτος είναι αρκετές σκελίδες. Μια σκελίδα, αλλά ισοδυναμεί με αρκετές συνήθειες. Το 5-6 νομίζω. Ναι. Και κόβεις και το κρεμμύδι. Ναι, θα κόψω και το κρεμμυδάκι μου. Σε κομμάτια. Σε κομμάτια, πάει και τούτο και να μπει και τον κάμο μου και θα το βάλω στη φωτιά μέχρι να μου ψηθεί. Να το ανοίξουμε. Μαγεία μου, εγγενίσκω το μαχαίρι τούτο και φοβούμαι να μην κόψω το χέρι μου. Μάλιστα. Προσέχουμε την ημερομηνία λήξης. Και μπαίνει, φίλες μου, στην κατσαρόλα. Το νερό μου, το ζουμί βασικά, εν το καλύπτει. Πλήρως. Είναι περίπου λίγο πάνω από τη μέση. Ναι, έτσι το κάνω. Ωραία. Και πάει στη φωτιά μας. Φίλες μου, το βάζουμε σε δυνατή φωτιά. Αρχικά σε δυνατή φωτιά μέχρι να βράσει. Θα το αφήσω ξεσκεπαστό προς το παρόν. Ναι. Και όταν αρχίσει και κοχλάζει, θα χαμηλώσω τη φωτιά μου και θα το σκεπάσω κάπως για να ψηθεί. Ναι, κατά διαστήματα θα το γυρίσω με την πυρούνα μου. Μάλιστα. Άρχισε και κοχλάζει. Άρα γυρίζεις το τώρα. Με τα αρώματα του, ναι. Τώρα μπορείς να το σκεπάσεις, θα χαμηλώσεις τη φωτιά. Έχουμε χαμηλώσει τη φωτιά και από την τρυπούλα του πόματος βγαίνει ο επιπλέον ατμός. Φίλες και φίλοι μου και Μιχάλη μου, συνεχίζουμε με την επάλυψη που θα βάλουμε πάνω στον γκάμο μας. Που θα ψηθεί, Μιχάλη, και θα αφαιρέσουμε το δίχτυ, θα του βάλουμε και τούτα τα ωραία αρωματικά. Είναι αρωματικά, είναι λάδι, μουστάρδα. Ωραία. Να δούμε τα υλικά που θα βάλεις. Ακριβώς. Πρώτα απ' όλα, Μιχάλη μου, έχουμε 3 κουταλιές ελαιόλαδο. Είναι 30 ml. 2 κουταλιές ξιδάκι, 20 ml. Λευκό ξύδι. Και άλλο να το βάλετε, δεν έχετε κανένα πρόβλημα. Άρα λευκό ή κόκκινο ξύδι. Μία κουταλιά μαρμελάδα γκυτρόμηλο νεράντζι, είναι 25 γραμμάρια, θα του δώσει μια ιδιαίτερη γεύση. 2 κουταλιές μέλι, 40 γραμμάρια. Και έχω εδώ και τη μουστάρδα μου, που θα βάλω μια μεγάλη κουταλιά, 20 γραμμάρια περίπου. Τα γαρίφαλα είναι εκείνα που θα βάλουμε όταν κάνουμε τους ρόμβους
Θα τα δείξουμε μετά. Έχει φορές που έβαλω, φίλες μου, για να μην τα βρίσκω μέσα. Που το κόβεις, άλλες φορές βάλω, αλλά τώρα επειδή θέλω να σας το δείξω, να βάλω. Πάμε, Μιχάλη μου, ένα Ενώνεις το τα όλα. ξιδάκι, όλα μαζί. Είναι το ξιδάκι. Πήγε λοιπόν το ξύδι στο ελαιόλαδο. Θα διαλύσεις και τη Να μαρμελάδα. μπει και μαρμελάδα. Ωραία. Πολλά φανταστική του τη μαρμελάδα του κυτρομήλου, τούτο διά του άρωμα. Ό,τι μαρμελάδα εσπεριδοειδών έχουν μπορούν να Μπορούν να την χρησιμοποιήσουν. χρησιμοποιήσουν. Θα βάλουμε και τη ketchup, Όχι κέτσαπ. μουστάρδα, καλά γεμάτη, φίλες μου. Μάλιστα. Θα γίνει ένας συνδυασμός πικάντικου με γλυκού. Ιδιαίτερη γεύση. Ναι, Έμεινε το μέλι τώρα. έμεινε το μελάκι μας, θα πιάσουμε καθαρό Άλλο κουτάλι. κουτάλι. Πιάμε ένα άλλο κουτάλι. Να βάλεις ακόμα λίγη. Και να βάλω ακόμα λίγη. Σου αρέσουν τα πικάντικα. Ωραία, ο Θα το- καθένας μπορεί να τα αναπροσαρμόσει τις Βέβαια, αναλογίες Μιχάλη μου. τούτες στα γούστα του. Αλλά την έβαλουμε άλλο, διότι έχει τον κάμο μας, ένα λαδισμένο, θα προσθέσω εγώ. Και μια κουταλιά, φίλες μου, Μίαν ή δύο. δύο. Δύο κουταλιές Δύο μέλι. κουταλιές. Πάει πρώτη. Και ακόμα μία, έτσι γεμάτη η δεύτερη. Ναι. Και τα ανακατεύεις όλα. Ναι. Και αυτό θα χρησιμοποιηθεί ως επάλυψη πάνω από τον κάμο πριν μπει στο φούρνο. Μπράβο. Στο φούρνο, σε τι θερμοκρασία, στους 170. 170 θα το βάλουμε και θα το παρακολουθούμε. Να μην μας αρπάξει. Να δοκιμάσουμε τον τη σως. Φίλες μου, είναι φανταστική. Μια πιθανή. Έχουμε την έτοιμη. Μόλις είναι έτοιμο τον κάμο μας, να το αλείψουμε. Όσοι μπάρει, θα την βάλουμε από πάνω Και να πάει στο φούρνο. και να πάει στο φούρνο. Για να Δεν είναι τελειώσει. υποχρεωτικά να το βάλουμε ουλόν, να δούμε Όσο χρειαστεί. όσο χρειαστεί. Να κάνουμε το μείγμα μας, να το έχουμε έτοιμο. Και συνεχίζουμε. Ωραία. Να το ανακατέψεις, Λίζα, να το γυρίσεις. Πρόσεχε από ένα ατμό. Γυρίζουν τα αρώματα. Ποντεύουμε Ναι, Μιχάλη μου, α. δείχνει ότι ψήθηκε καλά. Πέρασαν καλά εύκολα μέσα. Σημαίνει ψήθηκε. Αλλά θα περιμένουμε ακόμα λίγο. Ναι. Τώρα έχει Έχει 1 ώρα και 40 λεπτά. 1 ώρα και 40 λεπτά και εμείς θα το αφήσουμε 2 ώρες. Να το Είναι αφήσουμε μεγάλο, ακόμα λίγο ακριβώς, ναι. είναι μεγάλο και θέλω να είμαι σίγουρη Ότι ότι ψήθηκε ψήθηκε. καλά. Αυτές είναι οι κατσαρόλες μια ζωής, όπως είπαμε. Τις αγοράσαμε το 1980. Μόλις αραβωνιαστήκαμε. Συνεχίζουμε, Μιχάλη μου. Έχουν περάσει 2 ώρες που βράζει τον κάμο. Το νερό έχει σχεδόν εξατμιστεί. Ψήθηκε εν τελειά. Πρέπει ωραία. Ωραία. Μμμ. Και τι θα κάνεις τώρα, Ακριβώς τον το λίγο. ζουμί. Το ζουμί τούτο θα το δέσω και να κάνω μια σάλτσα. Ωραία, τι θα κάνεις Να τώρα. κρυώσει λίγο Ναι. και να του αφαιρέσω το δίχτυ. Έχω βάλει τον Μιχάλη να μου αφαιρέσει το δίχτυ. Με το ψαλιδάκι της κουζίνας λοιπόν θα ψαλιδίσω το δίχτυ, μια γραμμή έτσι να πάει. Χαρά, Μιχάλη μου. Είσαι... Ούτε καν. Ωραία, είσαι μάστρος. Παναγία μου, βγήκαν τα ζουμιά της. Εν πειράζει. Ωραία. Δεν τώρα είναι λίγο τα δύσκολα, πρέπει να το κρατήσεις λίγο καλά. Πριν την πέτσα να νευκεί, πειράζει. Όχι, όχι, δεν πειράζει. Αφού να την ευκάλω το λίπος. Απαλά μόνο. Δεν το έκαμε λίγο να κρυώσει. Τώρα μπορώ να φάω τον το κομματρίδι να δω αν είναι και καλό. Είσαι λεμαρός, ρε. Μμ, Είσαι λεμαρός. Τρώεται τούτο. Τρώεται, αλλά δεν μπήκα στην τα... Όχι, εψημένο. Ψημένο. Μια χαρά, ωραίο. Έβγαλε μου ο Μιχάλης το διχτάκι. Και η Λίζα Θα βγάλω αφαιρά, το λίπος, να φύγει το λίπος του εδώ, να το καθαρίσουμε. θα το μεταφέρεις τώρα. Να το μεταφέρω στη γάστρα μου με τη μαύρη. Ο φούρνος είναι ήδη αναμμένος στους 170 στον αέρα, φίλε μου. Χαράσω το, έτσι, για να απορροφήσει μέσα την επάλυψη που να βάλω. Κάνουμε το έτσι ρόμβους. Και πιο πολύ θα θέλεις. Όσους θέλεις κάμνεις. Τσάμε. Τώρα μπορούμε να βάλουμε γαριφαλάκια να καρφώσουμε. Παρόλο που εγώ δεν βάλω, αλλά λόγω του βίντεο μ' αρέσει και να τα βρίσκω μέσα. Όσα γαρίφαλα θέλει ο καθένας μπορεί να βάλει. Ακριβώς. Όποιος δεν θέλει δεν βάζει. Όπως τη Λίζα. Ναι. Αλλά τώρα να βάλω Και τώρα η η επάλυψη. επάλυψη. Τραβήσει έτσι μέσα. Βάζεις έτσι να τραβήσει μέσα Ναι, στις δρομές. ναι. Σιγά σιγά για να τραβήσει αρκετό. Ακριβώς. Και να του δώσει την ωραία Ξεχωριστή. γεύση.
Άρα μόνο από πάνω βάζεις Ναι, μόνο από επάλυψη. πάνω. Ναι, διότι είναι να το γυρίσω, όπως είναι να μην είναι ψημένο. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Ναι, ήδη είναι ψημένο αφού Καλά τρώγεται μια ψημένο. χαρά. Και πάει το μπούτι, το χοιρινό, τον γκάμου. Έχει μια τρυπούδα, δεν με φορεί ακόμα Για λίγο. τις γιορτές, φίλες μου, είναι αριστερά, ό,τι δεξιά. πρέπει. Α, ωραία. Πίσω, θα με πίσω. Α. Πλούσιο. Και πάει στο φούρνο. Στους Τώρα 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Πάει στο φούρνο. Πάει στο φούρνο, φίλες μου, να πάρει ωραίο χρώμα. Για και κανέναν τελειώνουμε. τέταρτο. Να δούμε. Δεν είναι ωραίο. Α. Αγάπη μου να κρούσεις. Επειδή ήταν χαμηλά, δεν το βλέπω ακούσαμε. Τούτο φυλάγεται μες στην οψυγείο, να είναι και καλά. Κάπου να το χρησιμοποιήσετε, αν μείνει λίγο. Εντάξει. Φίλες μου. Προσθέτεις και όσον έμεινε από την επάλυψη μέσα στο ζωμό. Ναι, να φύγουν η κανέλα. Το ξυλάκι. Άρα πλεντάρεις το ζουμί που δημιουργήθηκε. Μυρίζει και το φύλλο με το πορτοκάλι μέσα, δεν το αφαίρεσα. Το μόνο που αφαίρεσα ήταν, Μιχάλη μου, η κανέλα, το ξυλάκι. Μια χαρά. Εντάξει. Ναι. Προσθέτουμε λοιπόν αλεύρι. Βάλουμε λίγο αλεύρι. Πάει μια κουταλιά. Ακόμα μία. Είναι περίπου 20 γραμμάρια η κάθε κουταλιά. Θα το πήξω κάπως για να μπορέσω να το χρησιμοποιήσω σαν σάλτσα. Εγκρίμα με τόσα αρωματικά που μπήκα μέσα να πάει άδικα. Χαμένο, ναι. Εν τω μεταξύ μυρίζει το πορτοκάλι που αλέστηκε μέσα. Εν το αφαίρεσα τη φλούτα του πορτοκαλιού. Δεν είναι τίποτα, ήταν πολύ Εν η λίγη. σκόρδη. Ναι. Εν το κρεμμύδι. Πολύ γατά στο σκόρδο, στο κρεμμύδι. Εν μπορούσα να φίλες μου να το πετάξω. Παίρνει χρώμα. Ναι. Άμα φίλες μου το αλλάξουμε θέση, εμπέζεται. Άντε κλείσει. Εμπέζεται. Και μια τρίτη κουταλιά αλεύρι. Το ανακατέψουμε να διαλυθεί καλά και ύστερα να το ξαναπάρω στη φωτιά. Θέλουμε να βάλουμε και λίγο κάρι. Εγώ να βάλω ακόμα λίγο κάρι. Α, τι έβαλες τσοκάρι. Να είμαι φανταστική. Δεν είναι ωραίο. Μιχάλη, δεν είναι ωραία σάλτσα. Δε. Άτε φίλες μου. Μανικωθείτε. Μανίκια πάνω. Δοκιμάστε το, κάντε το. Έτσι στα γιορτινά τραπέζια είναι ό,τι πρέπει. Και μπορεί να το έχει πιο μετά μες στο ψυγείο, Μιχάλη, διατηρείται μέρες. Ήρθε κάποιος, ένα μεσδεδάκι με ντομάτα, ένα αγκουράκι, τυρί, με έναν ποτό, έναν κρασάκι. Είναι ό,τι πρέπει. Τέλειωσε. Τέλειωσε η σάλτσα μας τούτη. Φίλες μου, κοιτάζομαι, θέλω να κάνει μια γκρούστα. Θέλει ακόμα λίγο. Θέλει ακόμα λίγο. Το λίγο στο πάνω. Πουρέ, Μιχάλη μου. Έτοιμο και το πουρέ. Πατάτα μπουρέ. Έτοιμο, Μιχάλη. Τα 25 λεπτουδάκια. Α, και στο 25, ναι. Τα γαριφαλάκια φαίνονται μαύρα πάνω. Για το πουρέ μας. Α, να βάλεις και σάλτσα από το Ναι, που... και το πουρέ μας έτοιμο. Έχω συνταγή, φίλες μου, με το πουρέ. Παναγία μου, το ωραίο πράγμα. Αχνιστό, Μιχάλη μου. Αχνίζει ακόμα. Έτσι ωραία από μέσα. Ο μάγειρας δικαιώνεται. Αποζημιώνεται. Να, θέλω κι εγώ. Θέλω κι εγώ. Όλοι που στη σειρά. Φίλες μου, απίθανο, κάντε το ειλικρινά στα φετινά σας Χριστούγεννα, τις γιορτές και θα με θυμηθείτε πάλι. Είναι τόσο ζωμερό, τόσο ωραίο.